Ωραία, λοιπόν, δύο λόγια στην αρχή. Ανέβηκε πολύ ψηλά ο πύχης. Τα παιδιά ήταν υπέροχα. Ένα χειροκρότημα για αυτούς και για όλους όσοι παίξανε και για όλα τα παιδιά που το διοργανώσανε και είναι εδώ τόσες ώρες, τόσες πρόβες, τόση προσπάθεια ρε φίλε και βγήκε. Από μένα και ένα ακόμα παιδί θα ακούσετε λίγο hip hop. Ό,τι έχουμε η τέχνη μας. Αυτά πάνω κάτω. Πάμε. Εδώ όποτε είσαι έτοιμος το βάζεις. Έλα. Ωραία. Λοιπόν και λέει ξυπνάς χωρίς να ξέρεις τι συμβαίνει. Είναι πάλι απόγευμα, η δουλειά σε περιμένει. Ένα καφέ στα γρήγορα κι αυτός είναι στο χέρι. Τι κάνεις από το σπίτι με τη θήκη κλειδωμένη. Ξυπνάς και δεν θυμάσαι τι συνέβη. Έξω ήσουν εχθές και ήσασταν όλοι πιωμένοι. Μετάλλοι με τα δίκυκλα σε πόλη ερυπωμένοι. Τσάρκες και δικάβαλα κι η φάση αρρωσταίνει. Κι η φάση πολυτέλεια, άμα εδώ δεν παίζει πολυτέλεια. Παίζουνε ψυχολόγικα κι άνθρωποι με εσωστρέφεια. Παίζουν δικά προβλήματα και φάρμακα με σέσουλα. Βαψίματα στην αγορά και οχτάρα και τα έξοδα εδώ. Και ένα καφέ το πρωί για να ξυπνήσεις. Ζητάς την ησυχία και αποφεύγεις. Τις φέρεσαι κάπως. Κάφηκες μεταρρυθμίσεις. Μα δεν χρωστάς τελική και σε κανέναν εξηγήσεις. Μικρό αστή λένε τους φίλους μου λαμόγια. Είμαι 2 εβδομάδες μέσα με κατεβασμένα στόρια. Κάνω μέρες και γυρνάνε τα ρολόγια μας. Οκια κι λέει ο χρόνος δεν τελειώνει τα εμπόδια. Την παλεύουμε με 8 ώρα στη μέρα μας και βγάλουμε το μήνα γραφορήμες για τα ζόρια. Μα δεν γουστάρουμε το μπούτζι τοπικούς. Κι ίσως έφτασε η στιγμή να φύγουμε από αυτή τη χώρα. Ζούμε σε πόλεις γεμάτες από ανθρώπους άδειξα από συμφέρονται λόγους και διεφθαρμένους μπάτσους. Χτήκα σε ταρήφες, ασφαλίτες και ρουφιάνους. Υπόγεια κινούμαστε μέσα στο σύστημά τους. Είμαστε μόνοι μέσα αυτό το σκουπιδότοπο. Σου βάζουν τους κανόνες και σε θέλουν νομότυπο. Νοικοκυρίες σε πνίγουν με το μικρό αστικό τους. Στρέφουν το εγώ τους και κάνουν το σταυρό τους. Ένα άλλοι τρέχουνε ρε μες στα μεροκάματα. Ζούμε στην ανασφάλεια, έχουν στην πλάτη τους τρεχάματα. Γυρνάνε μες στην πόλη σαν φαντάσματα. Φθηνούνε άπλυτα από τη ψυχή στα άδυτα. Αυτοί παλεύουνε ρε για το φαγητό τους. Αλάνια που έχουν πάντα ανοιχτό το σπιτικό τους. Γάτες και τσακάλια που δεν έχουν το Θεό τους. Καταπιεσμένοι όλοι από τον άρχοντα τους κότσους κράτος. Μικρό αστή λένε τους φίλους μου λαμόγια. Είμαι 2 εβδομάδες μέσα με κατεβασμένα στόρια. Κάνω μέρες και γυρνάνε τα ρελόγια μας. Ο Γιάνκη λέει ο χρόνος δεν τελειώνει τα εμπόδια. Την παλεύουμε με 8 ώρα στη μέρα μας και βγάλουμε το μήνα γραφορήμες για τα ζόρια. Μα δεν γουστάρουμε το μπούζι τοπικούς. Κι ίσως έφτασε η στιγμή να φύγουμε από αυτή τη χώρα. Μικρό αστή λένε τους φίλους μου λαμόγια. Είμαι 2 εβδομάδες μέσα με κατεβασμένα στόρια. Χάνω μέρες και γυρνάνε τα ρολόγια μας. Ο Γιάνκη λέει ο χρόνος δεν τελειώνει τα εμπόδια. Την παλεύουμε με 8 ώρα στη μέρα μας και βγάλουμε το μήνα γραφορήμες για τα ζόρια. Μα δεν γουστάρουμε το μπούζι τοπικούς. Κι ίσως έφτασε η στιγμή λοιπόν να πάρουμε το πουλο. Ωραία, αυτό το πιτάκι προφανώς ήταν κλεμμένο. Τα υπόλοιπα που θα παιχτούν είναι παραγωγή του Όσκαρ Μπρόνσκι, ένας πολύ καλός μου φίλος. Είναι δικιά μας παραγωγή αυτό. Μπράβο. Ωραίος Δόν. Hey, yeah. Κόλλησες ξανά, σε βαραίνανε τα ζόρια. Κι από τα 12 ώρα κόλλησαν και τα ρολόγια. Κοιμάσαι πάντα στο χάραμα, χάνεις πάντα την ώρα. Κι όλα τα ψυχολογικά σου βγήκανε στη φόρα που σε τώρα. Το ταβάνι σου κατέβεις από χθες, μας οκυλάνε τα χρόνια. Πληθαίνουν έπληκες, αμηχανία και στρες. Λάθη, ενοχές, αϊπνίες και μονές. Ποιος να σε κρίνει, μου λες. Γυρίζεις ένα απόγευμα και όλα έχουν αλλάξει. Τα μέρη που την άραζες πλέον αράζουν βάση. Τα μέρη που σου μάθανε το όλοι και το πάνι. Τώρα έχουνε ένστολους να επιβάλλουν τάξη. Πλέον η μέρα δεν κυλάει ούτε μέτρια. Από το πρωί στο πόδι σε και νιώθεις την απέχθεια. Από το πρωί στο πόδι με φουλέτα και τζάλι. Πίνεις ένα καφέ, μη φτάσουν τα νευρά τα πάνη.
Με τους δικούς σου να γυρνάς πάλι σαφάρι, ρε. Γυρνάς καράζεις σε σταθμούς και σε πλατείες. Με ένα δίκυκλο την πόλη σου λατσάρεις. Στα πάρκα με τα ρούχια σου χώνεις τυχομηθείες. Ιστορίες για φραγίες και εμπειρίες. Όργοι και μίσος και απειρές ή ματαιοδοξίες. Χημίες, ουσίες και υπερευαισθησίες. Κεφάλαιο εμπρισμοί, κρατικές δολοφονίες. Αυτό για αυτούς που δεν το βάλανε κάτω. Κι από το πέπτο δεν κάνανε ακόμη σάλτο. Μην τους φοβάσαι ρε, στο φόβο σου ποντάρουν. Αυτό για αυτούς που πάνε να τους τα πάρουν. Αυτό για όσους δεν το βάζουνε κάτω. Κι από το πέπτο δεν θα κάνουν ποτέ σάλτο. Μην τους φοβάσαι ρε, στο φόβο σου ποντάρουν. Αυτό για αυτούς που πάνε να τους τα πάρουν. Μπάσταρδοι πρεζέμποροι φορείς θεάς ουσίας. Ανελαίοι τιμάστικας χειρώνης πανδημίας. Μετίες που γεννιούνται στους κόλπους της κοινωνίας. Κοσμιβίας, αποξένωσης και λήψης ασφαλείας. Είδωλα ψεύτικα, απαλαιοτριώδους μυαλά. Οι νέοι πλέον ζουνε μέσα στα χαλάσματα. Ψάχνουν ευκαιρία να βγουν από την παράνοια. Μα υπάρχουν κάποια ακόμα που κουβαλάνε τη σβάστηκα. Χώρα μου σε άρρωστη πάσης από καρκίνο. Σε πόντισαν με ρήπανση και έπεσες για ύπνο. Πλημμύρισες ολόκληρη τα δάση σου καμένα. Και οι κάτοικοι σου μένουνε σε σπίτια ρημαγμένα. Αδόξω το τέλος σου, παιδιά ξενιτεμένα. Έφυγαν απ' τη χώρα τους, ξεφύγαν από σένα. Λόγω να γυρίσουνε δεν βρήκαν ούτε ένα. Πήρες τον κατήφορο με χαλασμένα φρένα. Αυτά τα λάθη τα πληρώνει η γενιά μας για το χάσμα που έχει μείνει μεταξύ δύο γενναίων. Κάτσε και ανέλησε το λίγο στο μυαλό σου. Θα δεις πως είναι θέμα μαζικό προσαρμογών. Η ουτοπία ήταν εδώ. Κάτω απ' τα τσιμέντα μα τη σκέπασαν τον γκρίζο, η αφραγία και τα νεύρα. Χαθήκανε τα όνειρα οπότε βγες με πέτρα. Να αντισταθείς αυτούς που σου βάζουν μέτρα. Αυτό για αυτούς που δεν το βάλανε κάτω. Κι από το πέπτο δεν κάναν ακόμη σάλτο. Μην τους φοβάσαι ρε, στο φόβο σου ποντάρουν. Αυτό για αυτούς που πάνε να τους τα πάρουν. Αυτό για όσους δεν το βάζουνε κάτω. Κι από το... Έλα. Όχι το τέλος ρε μαλάκα, όχι το... Έλα, οκ, Δον, κλείστο, καλά είμαστε. Ξανά κι άλλο. Όχι πάλι από την αρχή. Μισό. Το επόμενο κομμάτι είναι ένα μπιτάκι του Όπι. Είναι βαρύ το κομμάτι. Είναι ένα μπιτάκι του Όπι, το οποίο το έγραψε, το δημιούργησε σε δύσκολες μέρες για αυτό. Και τα κουπλέ που έχω πατήσει είναι η πρώτη φορά που τα λέω, δεν τα έχω ξαναπεί σε live. Γράφτηκαν για μένα σε δύσκολες μέρες, αυτό. Πάμε. Βάλ' το εδώ. Αναρωτιέμαι πότε ήταν που κοιμήθηκα καλά. Άλλο ένα βράδυ άϊπνος και δίκα κουρασμένος. Τελευταία είδα τη φάση μου λίγο πιο σοβαρά. Θα φροντίσω εμένα να μην κρύβω το σωμένος της ψυχής μου. Θα καλύψω εσωτερικά κενά και θα κλείσω τις πληγές που με έκαναν αμεφθαρμένος. Γενικά θλιμμένος στο κρεβάτι μου δεμένος. Πέρασαν μέρες που είμαι μέσα μου κλεισμένος. Ανασκελά στο πάτωμα να υπεραναλύωμα. Από φωτοφοβικές καλημέρες είμαι πυγμένος. Γι' αυτό στο σπίτι έχω κατεβασμένα σόρια. Φάει δεν έχω και τσεκάνα μακαρόνια. Ένα φραπέ από εχθές που το τελειώνω ακόμα. Και ένα ψυγείο άδειο πρέπει να πάω για ψώνια. Δυο βιταμίνες που κουμπώνουν πρωινιάτικα και κάτι χάπια για τα ψυχοσωματικά μου. Είπα να γράψω ένα τσιγάρο τελευταίο. Μα δεν βοηθάει εμένα ούτε τα συναισθήματά μου. Λέω τα προβλήματά μου για να μην νιώθω μόνος μου. Και ελπίζω να με νιώθει κανείς. Γραφικοί και αγενείς είμαστε εμείς. Καταθλιπτικά ρομαντικοί και ασθενείς. Γενιά του γκρίζου, γενιά του πετού, γενιά του γκρεμού, γενιά της λήψης και του φθόνου, γενιά του βυθού, γενιά του μισθού. Στην εποχή του ξεπεσμού είπα γενιά του γκρίζου, γενιά του πετού, γενιά του μίσου και του πόνου, γενιά του γκρεμού, γενιά της λήψης και του φθόνου, γενιά του μισθού. Στην εποχή του ξεπεσμού. Θα βγει.
σε μέσα σε δίχους και τα τατσάκια γεμίζουν. Δρομοκοπάει όλος ο χώρος τσιγαρίλα. Και εσύ παλεύεις για να βγεις απ' τη μαντρίλα. Μα οι σκέψεις σου ξεκίνησαν ξανά να σε λυγίζουν. Οι μάγισσες ξεκίνησαν ξανά να σου θυμίζουν τα παλιά και μες στη φρίκη κοιτάς όλη τη ζωή σου. Ανασκέλας το πάτωμα, βλέπεις την ύπαρξή σου. Τραβάτα στο κεφάλι σου, σημάδια στο κορμί σου. Κρατάς στιγμές για τις ώρες που δεν αντέχεις. Απ' το ξηράφι να απέχεις. Και όσο οι σκέψεις τρέχουν κάτι να έχεις να ξεφεύγεις. Τις μέρες που κουράστηκες, τις νύχτες που σωπαίνεις. Για την τέχνη σου να φτιάχνεις μικροκόσμους. Όταν μέσα στο δώμα σου κλείνεσαι με τις ώρες. Ήρθαν τυφώνες και μεγάλωσες απότομα. Εβγάλεις μόνος σου παγωμένους χειμώνες. Δεν ξημερώνει πια εδώ. Ζητάς την απομόνωση, αμφιβολίες, φάλματα και σήματα για εκτόνωση. Φθηνείς αγώνια σπίτι σου, δεν έχεις μόνωση. Το πας από τον πρώτο στον πέμπτο κι αυτό είναι φόρωση. Πέρασαν βράδια που είχες μπουδιασμένα άκρα. Μα δεν σε ένιαξε, έγραφες ασταμάτητα με δυο φιλούς για μάτια και δυο που να πάνω σε ταράτσες με συννεφιασμένα μάτια. Γενιά του πετού, γενιά του μίσου και του πόνου. Γενιά του γκρεμού, γενιά της λήψης και του φθόνου. Γενιά του βυθού, γενιά του μισθού. Στην εποχή του ξεπεσμού είπα γενιά του γκρίζου, γενιά του πετού. Γενιά του μίσου και του πόνου. Γενιά της λήψης και του φθόνου. Γενιά του βυθού, γενιά του μισθού. Στην εποχή του ξεπεσμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου, Χρυσάβα. Έχω ένα τελευταίο κομμάτι. Πριν από αυτό έχω ένα καπέλα. Εγώ θέλω να το πω, άμα θέλει να το ακούσετε. Έτσι, μπράβο. Θα το έλεγα έτσι κι αλλιώς, αλλά κατάλαβες. Λοιπόν, και λέει, το έχεις. Λοιπόν, εδώ πίσω τρεξίματα, σπρέι βαψίματα. Τα αφεντικό ξεσπάσα σένα για όλα τα προβλήματα. Και εσύ βαράς 8 ώρα πάλι για χρήματα. Μόνος στη ζωή παλεύεις με 40 κύματα. Όσο ομάδες ρατσιστών κάνουν πεσήματα. Οι μπάτσοι δένουν ανήλικα με μπλεξίματα. Μικρό αστεί κρατάνε πάλι όλα τα προσχήματα. Κι η δυστοπία του ήλιον κινεί τα νήματα. Κι εσύ ονειρεύεσαι ένα κόσμο δίχως σύρματα. Δίχως εγκλήματα με ερώτες και διλήμματα. Ζωής μαθήματα, ίσως μόνο στα ποίηματα. Γιατί οι καρδιές των ανθρώπων έχουν καλύματα. Πόσα κολλήματα, άλλα τόσα μπλεξίματα. Δρόμοι συνθήματα και κάνα δυο στοιχήματα. Κινείσαι σύνθετα, προσέχεις για τον γείτονα. Καλύτερα επίφοβα παρά ανεπιφύλακτα. Αυτό για τις στιγμές που στους στίχους μου ξεθύμανα. Για τα παιδιά που τόσα χρόνια ήταν στήριγμα. Για δυο ανθρώπους που έχω πάντα εκεί στα δύσκολα. Μη φύγω από το μπαλκόνι μια νύχτα να γίνω θρύψαλα. Αυτό για τις στιγμές που στους στίχους μου ξεθύμανα. Για τα παιδιά που τόσα χρόνια ήταν στήριγμα. Για δυο ανθρώπους που έχω πάντα εκεί στα δύσκολα. Μη φύγω καμιά νύχτα από το μπαλκόνι να γίνω θρύψαλα. Αυτό ήταν. Και... Μη περίμενα. Κλείνω εγώ με ένα τελευταίο κομμάτι. Ωραία ζώνη. Hey. Yeah. Φύνοντας από το πυθμένα ραφ κομμάτια. Μιλώντας για αγάπη με μπύρες στα σκαλοπάτια. Αγκάλιες μέσα στα πάρκα, η αλήθεια σε δυο μάτια. Που είναι ταλαιπωρημένα απ' τα 10 ώρα μάγκα. Πάνε μια βόλτα στο κέντρο να δεις τι παίζει. Ποια πραγματικότητα πλασάρουν στο τραπέζι. Ένα κράτος πρόνοιας βλάκα σε περιπέζει. Μα όταν κέρδος παίζει σε βγάζουν από τη μέση. Η αλήθεια βρίσκεται στις πράξεις μάγκα. Κλειστή τη βή, περνά μια βόλτα από τα πάρκα. Έλα μη φοβάσαι, την έχω κρύψει την τσάντα. Κι άμα μας την παίζουνε θα κάνουμε τα φτιάχτρα. Πάμε στο περίπτερο να τα πάρουμε τσάπα. Και να τα τσίλιες φλάκα, προσεχέ μη βγούμε κάρτα. Κάνε 2 κόλπα ως εγώ να πάρω φάρτσα. Κι όταν πέσει η νύχτα πάμε στο τυλ την ταράτσα. Χειμώνια σε καρχίσαν τα ρομάτσα. Η φάση έχει βαψίματα και τσάκες με τα αμάξια. Παίρνα από εμένα, φέρει και καμιά εξάδα. Σήμερα έχει άραγμα στο σπίτι με τα λάνια. Κι όλα κυλάνε όμορφα μα κάπου σκιά Ελλάδα. Αύριο δουλεύεις και ξανά θα κάνεις λάτσα. Η ζωή γαμιέται όταν σε βάζει σε τραμπάλα. Μα στη ζωή Μιτσάκο μου τα έκανες μαντάρα. Πέρασαν τα χρόνια, μας φάγανε τα λιμάνια. Και τα παιδιά απ' την πόλη μου τα βλέπω πλέον σπάνια. Οι φίλοι μου τζιμάνια που τους πνίξαν τα λιμάνια. Γίνανε ασταγοί και χαθήκανε στην παράνοια. Πέρασαν τα χρόνια όμως αυτοί μείνανε ίδιοι. Περιθωριακοί που πίνουν τσιγάρα με ξύδι. Παλεύουν με τους δαίμονες, τα βάλαν με τα πλήθη. Καβάλα σε ένα δίκυκλο γυρίζουν το πλανήτη.
Ζεις σκηνικά, μιλάς αντικειμενικά. Είσαι παιδί της πόλεως, κινείσαι βιαστικά. Μεγαλωμένος μέσα σε μέρη δυστοπικά. Σου δώσαν ενδοφλέβεια, φόβο για δαστικά. Να προσέχεις τα παιδιά, γυρίζουν φορτωμένα. Του κουπού εψιλέων ψήκινε μονίμως κουρασμένα. Με χέρια λερωμένα, φοράνε τα φαρδιά. Σκορπισμένα μέσα σε σπίτια και σε κάτι λιμένα. Να προσέχεις τα παιδιά, κολλάνε τα σπασμένα. Με τα μάτια τους λιμένα και τα ρούχα τους βαμμένα. Πίνουν απ' τα κομμένα με το νου τους τα χαμένα. Σκαλίζουν τα παλιά, να προσέχεις τα παιδιά. Κάνε καμιά τσάργα κι ίσως να τα βρεις στην κύρα. Η συνήθως ύποπτη με ράψ' απ' τον κρατήρα. Το φτύνουν στον νηπτήρα, σου λένε μες στην πόλη έχουνε πείρα. Σκέφτονται την επόμενη κοπίνα. Μετράνε τα ψηλά τους για να πάρουνε ρετσίνα. Τους φίλους μου τους έφαγε η γύρα. Γνωρίζουνε τους δρόμους λες και έχουνε πηξίδα. Χάσανε την μπάλα όμως ψήρισαν αναπτήρα. Αλάνια που τα πήδηξε η μοίρα. Σηκώσανε ανάστημα, κρατήσαν χαρακτήρα. Ζουνε ζωή, πατίνουν το μυαλό τους και μια λίρα. Τα καλύτερα παιδιά στη γύρα μεγαλώσανε. Πέρασαν τα χρόνια, μας φάγανε τα λιμάνια. Και τα παιδιά απ' την πόλη μου τα βλέπω πλέον σπάνια. Οι φίλοι μου τσιμάνια που τους πνίξαν τα λιφάνια. Γίνανε αστακοί και χαθήκανε στην παράνοια. Πέρασαν τα χρόνια όμως εμείς μείναμε ίδιοι. Περιθωριακοί που πίνουν τσιγάρα με ξύδι. Παλεύουν με τους δαίμονες, τα βάλαν με τα πλήθη. Καβάλα σε ένα δίκυκλο γυρίζουν το πλανήτη. Πέρασαν τα χρόνια, μας φάγανε τα λιμάνια. Και τα παιδιά απ' την πόλη μου σπανίως πια τα βλέπω. Οι φίλοι μου τσιμάνια τρέχουν να μη φάνε δέκο. Και τα βγαίνω από το σπίτι μου, μου λένε να προσέχω. Πέρασαν τα χρόνια όμως αυτοί μείνανε ίδιοι. Ακόμη στο μεροκάμα το τρέχουνε για τον νίκη. Παλεύουν με τους δαίμονες, τα βάλαν με τα πλήθη. Καβάλα σε ένα δίκυκλο γυρίζουν το πλανήτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ένα χειροκρότημα για τον God που έρχεται τώρα να πει και αυτό στα δικά του. Ένα χειροκρότημα για τον Μιτσάρα που ήταν φοβερός, μάγκες. Περνάτε καλά, ρε. Κακή μέρα σήμερα για κάποια πράγματα. Rest in peace, Moskils. Αυτό. Τέλος. Είναι καλό. Γιο. Πάμε, δώσε το πρώτο, ρε. Δώσε το πρώτο, ρε. Να ζεσταθούμε λίγο. Δεν ακούω καλά το beat. Ήτανε 3 το μεσημέρι, το Ξευτέρι τα λαβέρι με τη θεία τη Μαρία στο χέρι. Σε ένα μοτσέρι, σαν αστέρι είχε πέσει η τιμή και είχε πολύ. Τρελό παιδί πολύ, καταστροφή και ένα κολλή. Δεν ήθελε, δεν γούσταρε πολύ, μα αυτά μα μπήκε. Πολλά λεφτά ένα βράδυ μέσα, ξέρεις γιατί τον ήπια. Ναι, το ξύδι και το κόκορε, το λάβει τα λόκα. Μια τσάντα φράκα και στο προπαγκάσμα είχε. 500 φίλους, τι τους θες, πού θα τους βάλεις. Τι είναι αυτά που κάνεις, μη μιλάς, όλοι γίναν criminals. Θες να πεθάνεις, του λέγαμε αυτός γυρνάει σε τύπο, του λέει τι κοιτάς μακάκο, έλα σου θυμίζω κάτι. Εγώ λέω τώρα γίναμε φαινόντουσαν φορτσάτι. Γυρνάει ο τύπος όμως, όχι φίλε έχεις φούτα όμως. Ναι λέει ο δικός μας ο μακάκος, κλείνει μάτι. Παίζει με καδέ το ένα, τα κατέβα κομμένα και σίγουρα θα περιμένεις. Ναι, θα περιμένεις. Έλα λέει πόσο θέλεις, θέλω 5 κι άμα έχεις και το άλλο το γαμίδι το καλό που δεν χορταίνεις. Εννοείται του πε, έλα πάμε βόλτα. Και πιάσανε τα σούπα μου πες ποιος είναι το μπόκα. Κι εγώ αναρωτιέμαι ρε, να είναι τόσο τόπα. Πως τρουφάν και μεγαλώνουν τόσο στα κοτσόκα. Εννοείται του πε, έλα πάμε βόλτα. Και πιάσανε τα σούπα μου πες ποιος είναι πιο μπόκα. Κι εγώ αναρωτιέμαι ρε, να είναι τόσο τόπα. Πως τρουφάν και μεγαλώνουν τόσο. Σκάω βγαίνω από το πλοίο στην Κρήτη, πατάω το play man. Έτοιμος για περιπέτεια σαν να μου στέει. Θα μου λένε τι λέει man, απαντάω ok man. Έχω στο κουτί ένα καινούριο mic name man. Ανεβαίνω σπίτι μου, ρουφάλω τη μύτη μου και βήχω και ολοβήχω. Άρα σκάω με την γρήπη μου. Σκάω στο κολλητό μου και του λέω πού σαλίτη μου. Χώνω ένα ραπ μου λέει πού σε δυναμίτη. Τώρα θες να είμαστε φίλοι. Τι θέλω να ακούσω, ψάχνεις βρες ένα κοκκίλι. Είδα πως οι άνθρωποι αλλάζουν για συμφέροντα. Και έμαθα τα μάτια να διαβάζω άστα χείλη. Και βάσω τέρμα, αρχίζει με καβλώνει. Το καινούριο μας μικρόφωνο αρχίζει και μαγχώνει. Και κάτι έχει πάθει και πυρώνει. Αφήσα λίγο για να κάνω free. Είναι ο φωτογράφος εκεί με φωτογραφή. Είναι ο Μιτσάκος από πίσω με κοιτάζει. Ο Μαθαίος κάπου τον είδα. Είμαι εδώ, έλα να μου πάρεις μια πίπα άμα θες. Πέρα το θα είμαι
σαν να είμαι κρεμές, πάλι φωτογραφικές πίσω μου. Είχα την πανά, κλέπα τσιμπανά. Ο Μίτσος βγάζει φώτο, εγώ είμαι εδώ. Για την πληγή μου μάγκα δεν έχω τσιρότο για να βάλω να με καίει. Μα δεν με καίει, γιατί είμαι εδώ και είμαι οκ. Ρε, Γκολ. Λοιπόν, καταρχήν Πάνε. Δεν συστηθήκαμε, μάγκες. Εγώ είμαι ο Κοντ. Εγώ είμαι ο Μπαρ. Αυτό. Θα σε γανώσω αυτά. Πάμε σιγά σιγά στο επόμενο κομμάτι, λέω, στο τετακέ. Πάμε λίγο, παιδιά. Σας βλέπω πολύ ήρεμοι, είστε κάτω. Είστε χαλαροί ακόμα λίγο. Είστε χαλαροί. Δεν καταλαβαίνεις που πας κουτέ. Σε λίγο σε βλέπω για τετακέ. Και δεν θα στο γράψεις στο ναβικέτ. Καλύτερα κάτσε στο καναπέ. Όλοι θέλουν μια βαθιά παλιά. Να κάτσει να βγει μια καλή δουλειά. Μα μου είστε πεσμένοι, το κάνω εγώ. Δεν πίνω από το θέμα ούτε γουλιά. Δεν καταλαβαίνεις που πας κουτέ. Σε λίγο σε βλέπω για τετακέ. Και δεν θα στο γράψεις στο ναβικέτ. Καλύτερα κάτσε στο καναπέ. Όλοι θέλουν μια βαθιά παλιά. Να κάτσει να βγει μια καλή δουλειά. Μα μου είστε πεσμένοι, το κάνω εγώ. Δεν πίνω από το θέμα ούτε γουλιά. Έμαθα πως να σε βλέπω όταν κλείνει το φως. Με τις γυναίκες είμαι πάντα κύριος. Με τα προβλήματα ευρηματικός. Έχω κάποια φρέσκα ράψη. Τα λένια μου λένε όλα πέστο. Προτείνω να κόψεις τώρα. Πίστες απ' το πέστο και το ξαναπέστο. Το ζήτημα πια τα πολύτιμα. Σε έναν κόσμο μόνο περιτύλιγμα. Γεμίσανε τα μέτρα με το δυόσμο. Και ένα καδέ θα το κάνετε ζήτημα. Τι έχεις πάθει ρε, είσαι χάλια ρε. Αυτά τα μάτια σου από κάτω κάναν δίδυμα. Αυτή πίσω την κρεπάλι ρε μικρέ. Αυτό είναι μήνυμα, δεν καταλαβαίνεις που πας κουτέ. Σε λίγο σε βλέπω για τετακέ. Και δεν θα στο γράψεις στο ναβικέτ. Καλύτερα κάτσε στο καναπέ. Όλοι θέλουν μια βαθιά παλιά. Να κάτσει να βγει μια καλή δουλειά. Μα μου είστε πεσμένοι, το κάνω εγώ. Δεν πίνω από το θέμα ούτε γουλιά. Δεν καταλαβαίνεις που πας κουτέ. Σε λίγο σε βλέπω για τετακέ. Και δεν θα στο γράψεις στο ναβικέτ. Καλύτερα κάτσε στο καναπέ. Όλοι θέλουν μια βαθιά παλιά. Να κάτσει να βγει μια καλή δουλειά. Μα μου είστε πεσμένοι, το κάνω εγώ. Δεν πίνω από το θέμα ούτε γουλιά. Έμαθα να κλείνω μένο σε ισορροπία. Τούτο εδώ μοιάζει με πυγμαχία. Θέλεις κλειδωμένος να με στη γωνία. Μας αποφεύγω σαν αστυνομία. Κοίτα μένω χαλαρός. Κοίτα μεταμάζω την ανησυχία. Μα είναι ώρες που θέλω να τις σπάσω. Να την κάνω κομμάτια τη μεσοτυχία. Πες μου πως ακόμα θα με λύσεις. Προσπαθώ να κάνω ό,τι κάνω τώρα, όχι μετά. Υποδείξεις. Δεν θέλω μα θα κάνω κάτι. Θα το κάνω χαρτί. Το θέμα είναι μόνο σου κάνεις ή μόνο επαφή. Εγώ πάνω από το σημείο Χ κάνω ησυχή. Το τρέχει και το σαλιγκάρι και έχει γίνει τσι. Έχω όλη σχέση με αυτό, το μιλάω φαρσί. Θα με πάταγες κάτω εσύ, μα εγώ θέλεις να βάλω νερό στο κρασί. Πήγαινε γαμίσου. Δεν καταλαβαίνεις που πας κουτέ. Σε λίγο σε βλέπω για τετακέ. Και δεν θα στο γράψεις στο ναβικέτ. Καλύτερα κάτσε στο καναπέ. Όλοι θέλουν μια βαθιά παλιά. Να κάτσει να βγει μια καλή δουλειά. Μα μου είστε πεσμένοι, το κάνω εγώ. Δεν πίνω από το θέμα ούτε γουλιά. Δεν καταλαβαίνεις που πας κουτέ. Σε λίγο σε βλέπω για τετακέ. Και δεν θα στο γράψεις στο ναβικέτ. Καλύτερα κάτσε στο καναπέ. Όλοι θέλουν μια βαθιά παλιά. Να κάτσει να βγει μια καλή δουλειά. Μα μου είστε πεσμένοι, το κάνω εγώ. Δεν πίνω από το θέμα ούτε γουλιά. Μάγκες, ευχαριστούμε πολύ ρε. Να είστε καλά παιδιά όσοι είστε εδώ. Λίγο νεράκι. Όπα λίγο ρε. Όπα ρε. Δώσ' του λίγο χρόνο, σε παρακαλώ. Έχουμε κανέναν έτσι εδώ ραπά να θέλει να χώσει κανένα freestyle. Ρωτάω, εντάξει, θα πω κανένα κομμάτι ακόμα. Άμα κανείς θέλει να λίγο υπομονή, λίγο. Έτσι για λίγο να χώσουμε ένα λεπτό, όποιος θέλει. Τώρα βάλει το επόμενο κομμάτι και θα δούμε. Με το αδερφιά που... Όπα ρε, βάλει το βάλει την αρχή ρε. Αδερφέ, είναι χαμηλά, το ακούμε χαμηλά. Ναι ρε, δεν το άκουγα.
Είμαι εδώ με τα αδέρφια μπούνι, δηλαδή μπαίνω με τα μπούνια. Το ένα μπούνι βγάζει το ματζούνι, από το τσαντάκι το έχει χούγια. Είναι Θριφτ. Όλα τα τσιγάρα μου είναι μπούρια και δεν ξέρω αν χρειάζομαι αγάπη. 10 μέρες πάρτι στα σούρια. Δες τώρα που κάνει μπούλια, καμπούλια. Προσοχή μην σας φάει σιγούρια. Ποιος ανέβηκε, ποιος άνοιξε πόρτες. Σου κοιμήνε εκεί στα χέρια η πετούγια. Στο πέρα και δεν το πήρες χαμπάρι. Ξέρω που έχει μαγικό μανιτάρι. Θέλεις άλλη μια χάρη, οκάρι. Μην αφήσετε κανένα βλάκα να σας κουματάρει. Και σε πιάσαν οι πόνοι. Θες να πιούμε ένα καφέ, να τα πούμε μόνοι. Απ' το μαγχώνει, ναι κοντά εδώ και κοντό σιγώνει. Έβαλα τη ζώνη, πάμε να δούμε ποιος το χώνει, ποιος πίνει και ποιος πετώνει, ποιος λέει και ποιος το κάνει. Το ρημάδι να τελειώνει, μακραίνω σαν μακαρόνι. Όταν θέλω να φτάσω κάπου, πώς μειώνεται η απόσταση. Πυγμά, δεν σε έχω, θέλω ακόμα να ζήσω. Η πρώτη σκέψη είναι να πάρω και να ζητήσω. Γάμα τη βία, μ' έρθεις θα κάνω πίσω. Να το πατήσω το δεξί να σε κοιμήσω. Δεν κάνουμε κάτι τσάμπα, ας τα φράγκα. Εννοούμε, δεν κάνουμε κάτι απλά για να έχουμε να το πούμε. 10 μαλάκες να μαζευτούμε, σαν τον Μπετόβεν, να μην μπορούμε καν να μας ακούμε. Στο κα. Πείτε μου αλήθεια πως το κάνετε, εδώ είναι πολύ κουραστικά. Νομίζω παιδιά δεν θα το βγάλετε. Σκέψη μου χολεύει, κάνει μπάλετε. Λέει τι θα γίνει, θα με βγάλετε. Κι έτσι το παιδί πάει και κάθεται. Κάνει μια βουτιά εκεί μέσα για να μάθετε. Πώς το κάνετε, πώς. Πείτε μου αλήθεια πως το κάνετε. Εδώ είναι πολύ κουραστικά. Νομίζω παιδιά δεν θα το βγάλετε. Σκέψη μου χορεύει, κάνει μπάλετε. Λέει τι θα γίνει, θα με βγάλετε. Κι έτσι το παιδί πάει και κάθεται. Κάνει μια βουτιά εκεί μέσα για να μάθετε. Πώς το κάνω. Ρε, θες λίγο ακόμα, θες. Θες λίγο ακόμα, θες. Δεν έχω τη γόμα για τα λάθη μου να τα σβήνω. Είμαι εδώ σαν τον Αλπατσίνο, μα δεν είμαι ηθοποιός, μάγκα μου σέχει. Δεν το λέω καν, άμα πίνω σκάν, άμα πίνω το βουνίσιο. Άμα έχω καλό αριστερό ή άμα έχω καλό δεξί ίσιο. Τι θέλεις να μάθεις, έχω ένα μπουκάλι, κι άλλο ένα μπουκάλι. Κι άλλο πιο νερό, κολλάω ένα ρο, άμα θέλω να πέσω λίγο. Έρχομαι και ξέρω που καταλήγω. Ξέρω τι θα γίνει. Έχει τελειώσει αυτό το beat. Όλοι θέλουν την Όπα. Να βγάλω λίγο τη ζακέτα. Κράτα το λίγο, bro. Περνάμε καλά, ρε. Λίγο πιο δυνατά, είστε μόνο μπροστά εδώ ακούγεστε. Ακολουθεί πάρτι και σας βλέπω πολύ χαλαρούς. Πάμε λίγο, ρε. Αυτό το κομμάτι είναι επίτηδες τελευταίο, μου αρέσει, έχει συναίσθημα και τέτοια. Hey. Left Marv. Έχω πλέξει. Έχω πλέξει. Μικρός είπα δεν θα το κάνω. Σου είπα να μη λες ποτέ σου ποτέ. Έφαγα σούπα, σηκώθηκα πάνω. Βλέπεις καλύτερα με το καρτιέ. Δεν βλέπεις τίποτα, δεν έχεις πλάνο. Κάνω τι κάνω για να με κομπλέ. Δεν εμπιστεύομαι ούτε το σινιάλο. Έχω μπλέξει. Μικρός είπα δεν θα το κάνω. Σου είπα να μη λες ποτέ σου ποτέ. Έφαγα σούπα, σηκώθηκα πάνω. Βλέπεις καλύτερα με το καρτιέ. Δεν βλέπεις τίποτα, δεν έχεις πλάνο. Κάνω τι κάνω για να με κομπλέ. Δεν εμπιστεύομαι ούτε το σινιάλο. Μόνο εμένα εμπιστεύομαι. Δεν βλέπω χρώματα κόκκινα μπλε. Δεν σε καταλαβαίνω καθόλου τρελέ. Ένα πίσω κινητό εμπλοκέ. Να μπαίνω με πάντες να λέει πορκέ. Ένα σάκο του box με μένα να παλεύω. Ένα μικρόφωνο να δραπετεύω. ρε. Μικρός σου είπα δεν θα το κάνω. Σου είπα να μη λες ποτέ σου ποτέ. Έφαγα σούπα, σηκώθηκα πάνω. Βλέπεις καλύτερα με το χαρτιέ. Δεν βλέπεις τίποτα, δεν έχεις πλάνο. Κάνω τι κάνω για να με κομπλέ. Δεν εμπιστεύομαι ούτε το σινιάλο. Πότε θα το βγάλω, πότε τ' άλλο. Νομίζω μάγκες είμαι κάτι άλλο. Βιομηχανία, προβολή και χρήμα. Εγώ έχω μάθει απλά να γράφω ρήμα, ρε. Να έρθω από εκεί να σου κάνω διπλό. Θέλω να δω να μου πούνε το απλό. Το χάσα μαγκά, πάμε πάλι το κομμάτι. Πάμε άλλη μία γιατί μ' αρέσει. Πάμε. Ωραία, Λένια. Left Marv. Έχω μπλέξει. Έχω μπλέξει.
Μικρός είπα δεν θα το κάνω, σου είπα να μίλες ποτέ σου ποτέ. Έφαγα σούπα, σηκώθηκα πάνω, βλέπεις καλύτερα με το καρτιέ. Δεν βλέπεις τίποτα, δεν έχεις πλάνο, κάνω ό,τι κάνω για να με κομπλέ. Δεν εμπιστεύομαι ούτε το σινιάλο, έχω πλέξει. Μικρός είπα δεν θα το κάνω, σου είπα να μίλες ποτέ σου ποτέ. Έφαγα σούπα, σηκώθηκα πάνω, βλέπεις καλύτερα με το καρτιέ. Δεν βλέπεις τίποτα, δεν έχεις πλάνο, κάνω ό,τι κάνω για να με κομπλέ. Δεν εμπιστεύομαι ούτε το σινιάλο, μόνο εμένα εμπιστεύομαι. Δεν βλέπω χρώματα κόκκινα μπλε, σαν καταλαβαίνω καθόλου τρελέ, καθόλου τρελέ. Ένα πίσω κινητό εμπλοκέ, να μπαίνω με πάντες να λέει πορκέ. Ένα σάκο του box με μένα να παλεύω, ένα μικρόφωνο να δραπετεύω. Μικρό σου είπα δεν θα το κάνω, σου είπα να μίλες ποτέ σου ποτέ. Έφαγα σούπα, σηκώθηκα πάνω, βλέπεις καλύτερα με το καρτιέ. Δεν βλέπεις τίποτα, δεν έχεις πλάνο, κάνω τι κάνω για να με κομπλέ. Δεν εμπιστεύομαι ούτε το σινιάλο, πότε θα βγάλω αυτό, πότε θα βγάλω τ' άλλο. Νομίζω μάγκες είμαι κάτι άλλο, βιομηχανία, προβολή και χρήμα. Εγώ έχω μάθει απλά να γράφω ρήμα ρε. Θέλω να μην σταματάει το ταμπλό, να έρθω από εκεί να σου κάνω διπλό. Θέλω να μπω ρε μέσα στο μυαλό σου σαν να με κιλό. Ακροβατός έναν ωκεανό χωρισμένο εδώ. Ένα μηνό ρε, ένα διπλό, ένα καλό, ένα κακό εαυτό. Ένα χάδι από μένα να έχω να κοιτώ. Σίδα και πίναγω να μην χαθώ. Είμαι για μένα εγώ Σαλβατόρε. Θα πεις είναι αυτό ρε. Καλή θεωρία σου είναι ναι, μα δεν φτάνει αυτό. Είμαι στην πλατεία το βράδυ όταν μπαίνει εδώ ηρεμό ρε. Ποιος είσαι, ξεχνάς το ποιος είσαι, να ξέρεις το ποιος είμαι εγώ, πώς. Μόσκο βολάει το πώς. Είμαι μαλλιταράδες και λόκος. Και σε όλο μας λες για το χρήμα. Κι όλο σε ψάχνει ο τόκος. Δεν έχει τεθεί ούτε θύμα. Είσαι συμφέροντο λόγος. Κι όταν θα λες άλλα πράγματα αύριο μάλλον θα είναι του συμφέροντος λόγος. Και λίγα κακέτες χαρά. Έκανα πρά, έκανα ρα. Πήρα μικρόφωνο, του είπα τις μπάλες μου, του έκανα ρα. Μου κάνει όλα τα χατήρια και το έχουμε δει σοβαρά. Εσένα στα φορά. Περνάω τέλεια μέσα στο μπλόκο. Στο πάρκο πίσω από το παγκάκι έχω αφήσει τον τρόπο. Φυσάει αέριδες μάγκα δεν και πόκο. Φυσάει αέριδες μάγκα και δεν παίρνει φόκο. Ρε. Μάγκες, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εύχομαι να περάσετε καλά και στο εξής. Και εντάξει, φαντάζομαι ότι θα τα ξαναπούμε, ξέρεις. Αυτό. Έτσι, δεν γίνεται εκεί, πρέπει να είσαι πάνω. Πρέπει να είσαι πάνω, ναι. Όχι έτσι ρε, όχι έτσι μικρέ. Έλα. Έχεις beat. Ή θα το έχω σε καπέλα. Να σου κάνω εγώ beatbox, θέλεις. Ναι, θα κάνω beatbox. Το ξέρεις τους στίχους απ' έξω. Yo, όλο αυτό αφιερωμένο σε όλα τα αλάνια του πάρκο. Δεν έχουμε beat, αλλά το κάνουμε ακαπέλα. Άκυρο, έχουμε beat. Ο Αντώγκας δεν θα έχει μικρόφωνο τώρα και να καληνυχτήσει. Καλό βράδυ. Δώστε άλλο ένα χειροκρότημα για τον αδερφό μου, τον Γκολ, K.O.D. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αν και δεν είπα εγώ κάτι μπάξε έκανα. Παραγωγός είμαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έλα τσακάλ. Thank you, bro. Ρε. Πάμε φίλε. Να σου πω. Έγιο. Χαλαρά είσαι. Μπορείς γρήγορο. Ρε φίλε, ξεκίνα να το χώνεις και εγώ θα το βρω πάνω σου. Οκ. Λοιπόν, yo. Ένα λεπτάκι να το θυμηθώ, γιατί το έχω ξεχάσει λίγο. Δεν πειράζει, ρε. Θες το beat, ρε, πρέπει να το βρούμε. Αλλά θα αργήσουν, είναι δύσκολο αυτό, άστο. Γεια. Λοιπόν, κάθε μέρα που ξυπνάω, ένα λεπτό. Χωστό φρύ, ρε, γάμισε το, ρε. Κάτσε. Χωστό να το φρύ, ρε. θυμηθώ. Όχι, δεν μπορώ να χώσω φρύ εδώ. Γιατί δεν ξέρω πώς να το πω. Έχω πολλά στο μυαλό, μα δεν ξέρω πώς να εκφραστώ. Έχω πολλά να πω, μα δεν ξέρω πώς να το πω. Χώστε με εδώ, θέλω ένα beat. Πώς το κάνεις αυτό, θέλω να τα πω. 1, 2, 3, yo, μόνο αυτό ξέρω εγώ. Δεν πήγα σχολείο, δεν ξέρω γράμματα εγώ. Μόνο να χώνω, σε row beat εγώ. Λοιπόν, κάθε μέρα που ξυπνάω νιώθω σαν να είμαι σπάι.
Λοιπόν, κάθε μέρα νιώθω σαν να είμαι σπάι. Τα μάτια μου θολωμένα, λες και φιλμάρουνε. Άνθρωπος εις κάτω από ρόποτος. Νιώθω πως μπορώ να κάνω τα πάντα. Κι όταν μένει και το φως, απ' τη μέση στός. Απ' την άλλη νιώθω λες και την πάω μέσα σε κοτμπότ. Πώς ξέρω αν είμαι αυτός που λέω καθημερινά στον ανακλαστικό. Ή είμαι συνδεμένος σε ένα άλλο εγκέφαλο. Από όλα αυτά μου προκαλούν πόνο κεφαλό. Κουράστηκα να σκέφτομαι αυτά. Ίσως και να είμαι άνθρωπος με συναισθήματα. Για να νιώθω πως και τα εγκεφαλικά. Λέω τα ίδια ξανά και ξανά. Μα κανείς δεν καταλαβαίνει πια. Ίσως να μου πρόγραμμα τις μέρες να τα πω αυτά. Και δεν έχω μυαλά, μα τα χώνω ακαπέλα. Δεν έχω τίποτα στο μυαλό, αλλά το χώνω και δεν νοιάζει. Κρούβα έχει! Και δεν έχετε ακούσει τίποτα, μάγκες! Corner out! Ωραίος ήταν ο μικρός. Thank you, brother! Thank you, brother, που μπορούσα να πω ένα κομμάτι εξαιτίας σου. Thank you! Θα τα πούμε τώρα κάτω. Ένα χειροκρότημα για τον Μάκα. Ωραία, τίποτα. Ένα free, θες να χώσεις. Ρε φίλε, εντάξει, περίμενε λίγο, όπα. Έχω χρόνο να κάνω λίγο ακόμα. Και ποιον να ρωτήσω δεν ξέρω. Μου λένε να κάνω ένα free. Δεν το δώσω εγώ, εδώ το παιδί θέλει λίγο να χώσει. Αυτό ρωτάω, δεν ξέρω ποιος είναι. Να το δώσω. Έλα πάνω, έλα πάνω. Όπα. Αυτό τι ήταν, μήνυμα για να μην το δώσω. Όχι. Βάλτε λίγο απλά και τα δύο στην ίδια ένταση. Δώστε ένα χειροκρότημα μεγαλύτερο. Παιδιά, και ένα χειροκρότημα για τον γκολ, γιατί παιδιά το σκότωσε. Το σκότωσε. Ευχαριστώ, Μάγκες. Τι πι θες? Ό,τι να είναι. Βάλε ένα από αυτά που έχουμε, ό,τι θέλεις. Οποιανού είναι να είναι. Θα πω, εγώ θα χώσω λίγο και θα φύγω. Θα βρούμε. Του Μιτσάρα είναι. Άρα θα είναι έτσι 90 ppm και τέτοια. Είμαι εδώ χαλαρά. Αυτά τα ppm είναι δικά μου. Ξέρω από πού ήρθα, μάγκα μου, ξέρω που είναι η γειτονιά μου. Ξέρω τι παίζει, θέλω να δεις ότι είναι αληθινό. Άρα κάτι πρέπει να σου πω αληθινό. Πως έχω ένα μπουκάλι εδώ και το ανοίγω αν θέλω να πιω λίγο νερό. Ξέρεις πως πάει αυτό, βλέπω Αντώνη, βλέπω το Μάτζαρη, βλέπω το Μάγκα με το καπέλο που κάνει graffiti. Δεν λέω το όνομα, μα κάνω ρήμα ρε μαλάκα. Ξέρεις τι παίζει, ξέρεις τι γίνεται. Είμαι εδώ και το κολλάω που δεν βρίσκεις ούτε βρίσκουμε. Ξέρεις τι γίνεται, άμα κοιτάω εκεί, άμα κοιτάω εδώ. Βλέπω το Μίτσο να κουνάει χέρι στο ρυθμό. Βλέπω το σκάν με το πέτσι. Είμαι εδώ και είμαι έτσι, κι αυτός είναι έτσι. Κάτι μικροφωνίζει, τι παίζει. Κάτι μικροφωνίζει, τώρα παίζει. Μικροφωνίζει, τώρα παίζει. Κάτι μικροφωνίζει, τώρα παίζει. Κάτι μικροφωνίζει, τώρα παίζει στο μυαλό. Δώσε μου λίγο beat, να πω λίγο ρεπλό. Έχει πάρει η ανάσα μου, τώρα είναι καλά και δεν είμαστε καλά. Και το χώνουμε καλά. Όταν μπαίνω 18 πανώ, κουνού πήγαινα, δεν έχω την ανάσα να το χώσω, ναι καλά. Sorry, να το κάνουμε και λίγο πιο καλά. Δεν ακούσω την ανάσα που και βγαίνει από το ματά. Και μπαίνω σε ένα δύο, πάμε ναι χανιά. Για να βγάλω το μη πέρα, έχω βγάλει γενιά. Να σταματήσω τώρα, κάνω καλά. Όλοι μου λένε κάνω πλάκα, μάρα πάρω καλά. Μάλλον, θα κάνω. Παίρνω πάλι, παίρνω τη σκητάλη. Δηλαδή ο μάν μου την έδωσε και πάλι. Παίρνω και κρουμπάρω, παίρνω και είναι χάλι. Πίνω πάφο, έχω γίνει ένα ρεμάλι. Εκεί γίνει, είμαι εδώ ρε μάγκα. Φωτιά θέλω να φέρω να τα κάνω όλα. Θέλω λίγο και πάλι. Λίγο πάφο, όλοι λένε με ρεμάλι. Δεν πειράζει όμως, έχω σκητουμάνι. Δεν πεινιάζει, ζάλει στο κεφάλι τώρα. Θέλω να πάρω τώρα λίγη φορά. Πρέπει να σταματήσω λίγο, όπα. Δεν μπορώ να σταματήσω, θέλω να χορέψω τώρα πριν καν να το χτίσω. Δεν ξέρω καν. Θέλω να πιω νερό, πρέπει να υποθεί αυτό όμως λίγο νερό. Έτσι πρώτα να το κάνω λίγο καθαρά. Φέρε μου να πιω στα κλεφτά μια γουλιά. Και του δίνω το μπουκάλι για να πιει το νερό. Πίνει νερό, είμαι εδώ, πίνω ρο, πίνω ρο, πίνω ρο, πίνω ρο, πίνω ρο, πίνω ρο. Και του δίνω το μπουκάλι για να πιει το νερό. Είμαι εδώ, πίνω ρο, πίνω ρο. Είμαι εδώ, είμαι εδώ. Πίνω ρο, πίνω ρο, πίνω ρο, πίνω ρο.
Σπάστε το για τον κότ, σπάστε το, σπάστε το. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ όλους. Ιδιαίτερα όλα τα παιδιά εδώ που τα βλέπω μαζεμένα, τους δικούς μου όλους. Να συνεχίσουμε. Πώς το πάλι κι άλλο freestyle εδώ. Στην κρούβα πάνω. Μας πιάσανε πάνω στην κρούβα. Τι έκαναμε. Πώς το ξεκίνατο. Το ρεφρέν μου όμως, μπρο, βγάλτε το αυτό. Γιατί έχει το ρεφρέν μου απάνω, κατάλαβες. Να το πω. Έχω γυρίσει. Οκ, όπα. Αυτό το κομμάτι. Ναι, ταυτότητα. Όπα. Εσύ θα μείνεις εδώ όμως μαζί μου και ας μου είπαν ότι έχουμε ένα κομμάτι και είναι αυτό. Όχι ρε αυτό ρε, το προηγούμενο βάλε. Και θα το χώσουμε και θα κάνεις backs και adlibs και ό,τι γουστάρεις. Ωραία, ωραία. Adlibs ό,τι θέλεις. Το προηγούμενο beat που έβαλες. Πάμε. Το είπαμε πάλι έτσι, το πρώτο κομμάτι που είπα είναι αυτό το... Ήτανε 3 το μεσημέρι, το ξεφτέρι ταλαβέρι με τη θεία τη Μαρία στο χέρι σε ένα μοτέρι. Σαν αστέρι είχε πέσει η τιμή και είχε πολύ. Τρελό παιδί, πολύ καταστροφή και ένα κολλή. Δεν ήθελε, δεν γούσταρε πολύ με αυτά μα μπήκε. Πολλά λεφτά ένα βράδυ μέσα, ξέρεις γιατί τον ήπιε. Ναι, το ξύδι και το κόκορε, το λάβει τελόκα. Μια τσάντα φράγκα και στο πορπαγκάσμα είχε. 500 φίλους, τι τους θες, πού δεν τους βάλεις. Τι είναι αυτά που κάνεις, μη μιλάς, όλοι γίναν criminals. Θες να πεθάνεις, του λέγα με αυτός γυρνάει σε τύπο, του λέει τι κοιτάς μαγκάκο, έλα σου θυμίζω κάτι. Εγώ λέω τώρα γίναμε φαινόντου σαν φορτσάτι. Γυρνάει ο τύπος όμως, όχι φίλε, έχεις φούντα όμως. Ναι λέει ο δικός μας ο μαγκάκος, κλείνει μάτι, παίζει με καθέτο ένα. Τα κατέβα κομμένα και σίγουρα θα περιμένεις. Έλα λέει, πόσο θέλεις, θέλω 5 και άμα έχεις και το άλλο το γαμίδι το καλό που δεν χορταίνει. Εννοείται. Και πιάσανε τα σούπα μου, πες ποιος είναι πιο πόκα. Εγώ αναρωτιέμαι ρε, να είναι τόσο τόπα. Πώς ρουμπάνε και μεγαλώνουν τόσο σαν το και πιάσανε τα σούπα μου, πες ποιος είναι πιο πόκα. Και εγώ αναρωτιέμαι ρε, να είναι τόσο τόπα. Σκάω βγαίνω από το πλοίο στην Κρήτη, πατάω το play man. Έτοιμος για περιπέτεια, σαν να μου στέιδα. Μου λένε, τι λέει man, απαντάω ok man. Έχω στο κουτί ένα καινούριο mic name man. Ανεβαίνω σπίτι μου, ρουφάω όλο τη μύτη μου και βήχω κι όλο βήχω. Άρα σκάω με την γρήπη μου. Πάω στο κολλητό μου και του λέω, πού σαλίτη μου. Χώνω ένα ραπ μου λέει, πού σε δυναμίτη μου. Τώρα θες να είμαστε φίλοι, τι θέλω να ακούσω, ψάχνεις βρες ένα κοχύλι. Είδα πως οι άνθρωποι αλλάζουν για συμφέροντα και έμαθα τα μάτια να διαβάζω. Ας τα χείλη και. Πάμε παρακάτω, σπίτι του Αντώνη Μπάρσο. Τέρμα, αρχίζει με καβλώνει. Το καινούριο μας μικρόφωνο αρχίζει και με αγχώνει. Κάτι έχει πάθει και πυρώνει. Κάτι έχει πάθει και πυρώνει το μικρόφωνο. Είμαι εδώ ξανά. Έχω JBL, χείο για να χώσω, γεια. Έχω ένα μάκα με πολλά μαλλιά. Δίνω και είμαι καλά. Είναι αυτός κι εγώ. Είναι εσείς κι εμείς. Είμαστε όλοι εδώ. Και πιάνω άλλες χρειές της φωνής. Και πιάνω άλλες χρειές της φωνής. Θέλεις να έρθεις και να γαμίσεις. Προσεχέ που μιλάς κι άμα λες και τι λες. Είμαι πέρα εδώ, θες σαν να είμαι κρέμε. Σου είπα, θα έρθεις θα μου πάρεις μήμα. Δεν το λέω καν. Δεν πίνουμε σκαν. Κόψε το κοκό. Δεν πίνουμε τέτοια μάκα. Είναι αυτό που βλέπω μπροστά μου στον έχω. Πώς θα το κάνω, θα το χώσω, ναι το φύ είναι καυτό. Έλα δώσε μου να κόψω λίγο τώρα. Έχω πάρει φορά, έχω σταματήσει από το 18. Και ζαλίζουμε λίγο στο ρυθμό. Έλα κούνα το και εσύ λίγο ρε μπρο. Δες πως κουνιούνται όλοι τώρα εδώ. Το χώνουμε γιατί είναι καλό καλά. Δεν έχω τώρα ψυχολογικά. Έχω πάνω μου τα μπράτσα είναι κόκαλα. Όμως δεν έχω τίποτα, είμαι νόμιμα. Είναι νόμιμα. Είναι νόμιμα, όλα είναι νόμιμα. Έχει λίγο ακόμα νομίζω και εγώ είμαι εδώ και σου το φτύνω. Και ορίζω και ό,τι θέλω θα το κάνω. Μπαίνω μέσα ερμάνο και έχω πλάνο. Μπαίνω και ό,τι θέλω κάνω είπα. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Έχω πει πολλά, τα βλέπω διπλά γιατί παίζω εκτός έδρας. Τα βλέπω διπλά γιατί παίζω εκτός έδρας. Το έχεις πιάσει, ήθελες 2 φορές για να το πιάσεις. Ξέρεις πως πάει αυτό το flow, είναι καρεπέ. Είναι ό,τι θέλεις, είμαι σαν το πελέ. Παίζω τέτοια μπάλα και σας γράφω στα πελέ. Σπάστε το, σπάστε το! Αυτή δεν σταματάει. Από το χώσο και αυτό. Δεν σταματάει αυτό. Τέλος. Εντάξει.
Είναι, εγώ για αυτό μία, αυτό μόνο. Δεν στέλνει που πας κουτέ. Σε λίγο σε βλέπω για τετακέ. Και δεν θα στο γράψεις στον άδικε. Καλύτερα κάτσε στο καναπέ. Όλοι θέλουν μια βαθιά παλιά. Δεν καταλαβαίνεις που πας κουτέ. Σε λίγο σε βλέπω για τετακέ. Το κάνω εγώ. Κόπτο. Είπαμε το ρεφρέν, γουστάρατε όλοι πολύ. Τα παιδιά θέλουν να τελειώσουν. Ευχαριστούμε πολύ, όλοι σας. Σπάστε το για τον γκολ, παιδιά! Ρε.